Άνοιξε τα πόδια ρε πούστη και κάνε έτσι τα πλάγια. Είμαστε από το γυμνάσιο Δομοκού και μόνο για σας μανάρες μου θα σας δώσουμε ένα βίντεο έτσι δωρεάν. Εντάξει, πάμε παιδιά. Στο κελί 33 μηχανές ογκορίδαλο. Είχα μάτια 13 και ήμουνα παιδί χωρίς μυαλό. 33, όχι 33. Ήμουνα στο κορίδαλο. Είχα μάτια 13 και ήμουνα παιδί χωρίς μυαλό. Μαγευτήκαμε από σένα, εντάξει. Λοιπόν, ήταν μια περιπέτεια στη φαντασία και στη μαλακία. Λόγω μαλακίας. Από το γυμνάσιο Δομοκού, παιδιά. Από το 25ο γυμνάσιο Δομοκού που υπάρχει μόνο ένα. Αλλά το έχουμε ονομάσει βέβαια έτσι. Γιατί καλέ δεν έχουμε παιδιά.